εργοστασίου στο ποτάμι. Είδε το. Όπως βλέπουμε αυτό το πράγμα που τρέχει εδώ πέρα, έτσι τρέχει κάθε μέρα. Αυτός μπορεί να το κάνει επί 24 ώρες βάση. Τα νερά του άσωπου έχουν για άλλη μια φορά το χρώμα του θανάτου. Βγάζουν ατμούς, ενώ η ατμόσφαιρα είναι αποπνικτική. Το θέαμα σοκάρει. Αυτές τις απίστευτες εικόνες κατέγραψε σήμερα το πρωί η κάμερα του Αλφα. Ένα εργοστάσιο χρωμάτων ρίχνει τα χημικά αποβλητά του ανενόχλητα στον ποταμό Ασοπό, δίπλα ακριβώς σε καλλιεργήσιμες εκτάσεις. Αυτό πάει κάθε μέρα στον υδρόφορο ρίζοντα. Ποτίζει όλη την περιοχή. Όλη την περιοχή. Δεν μιλάμε ότι είναι μόνο το ενοφύτο. Πιάνουμε Αγιοθωμά, Θήβα, φτάνουμε Αθήνα. Οι κάτοικοι χθες έπιασαν επαυτοφόρο οδηγό βιτιοφόρου να ρίχνει στο ποτάμι τα απόβλητα ενός άλλου εργοστασίου. Και έχετε εσείς δικαίωμα να ρίξετε το πέσο στο ποτάμι με τέτοια πράγματα. Από πού? Τι λέτε εκεί? Σας έχουν δώσει άδεια να ρίχνετε μέσα στο ποτάμι εσείς? Ξέρουμε από καθάριση στα φριάτια εγώ. Οι κάτοικοι καλούν την αστυνομία. Ο οδηγός γίνεται καπνός για να γλιτώσει το αυτόφορο, ενώ εμφανίζεται ο ιδιοκτήτης του εργοστασίου που υποστηρίζει πως είναι νόμιμος. Έκλεισε πυροβολικό νόμο. Ο Ναδιάκης εδώ με βιτιό. Όχι βιτιό και εγώ έχω κανονικό. Επιτόπου καλώ την αστυνομία. Η αστυνομία σας πληροφορώ ότι έρθει μετά από μια μισή ώρα. Μέχρι και πριν από 3 χρόνια χιλιάδες κάτοικοι στα Ινόφυτα έπιναν από αυτά εδώ τα νερά του Ασοπού, χωρίς κανείς, όπως λένε σήμερα, να τους έχει ενημερώσει ότι περιέχουν μεγάλες ποσότητες εξασθενούς χρωμίου. Αποτέλεσμα, 40% έχουν αυξηθεί την τελευταία δεκαετία οι θάνατοι από καρκίνο, ενώ δεκάδες άλλοι κάτοικοι νοσούν σήμερα. Δηλαδή με παιδιά που ζήτησα εγώ στη ηλικία μου, επειδή έχουμε κάνει μια σοβαρή συζήτηση με όλους σας, με τους ευαισθητωμένους και όχι, είμαστε σίγουροι ότι η άλλη δεκαετία εμείς πλέον εδώ δεν βγάζουμε, δεν πατάνε. Αυτή τη στιγμή ανησυχούμε πιο πολύ για τους καρκίνους, αλλά και σε άλλα χρόνια νοσήματα, όπως αυτά μπορούν να φανούν στο πιστοποιητικό θανάτου. Η Υπουργός Περιβάλλοντος που ενημερώθηκε για το θέμα απέστειλε αμέσως ειδικό κλιμάκιο στα Ινόφυτα. Έχει ελεγχθεί 2 φορές. Μπήκανε πρόστιμα, δεν συμμορφώθηκε, είμαστε πολύ πιο αυστηρότεροι. Το απίστευτο είναι, όπως λένε οι κάτοικοι, πως ενώ τα πρόστιμα πέφτουν βροχή στα εργοστάσια, κανείς δεν γνωρίζει αν οι υπεύθυνοι τα πληρώνουν, ενώ προκλητικά συνεχίζουν να ρίχνουν στο ποτάμι τα χημικά απόβλητα. Και δικαιολογία, άλλη δικαιολογία μου, ότι πλήρωσα μόνο το πρόστιμο 20.000 ευρώ. Δηλαδή, επειδή πλήρωσα το πρόστιμο, δεν το πιστεύω γιατί δεν μας έφερε τα χαρτιά του να μας το δείξει. Δεν πρέπει να ξανακάνεις ίδια πράγματα. Ακούστε τώρα και την άποψη που έχουν οι τοπικές αρχές. Γιατί δεν κλείνουν αυτή η αγωγή? Αν κλείσουν σήμερα, πρέπει να σταματήσουν τα εργοστάσια να δουλεύουν. Πρακτικά δεν γίνεται. Τα τελευταία χρόνια οι νέοι εγκαταλείπουν τα Ινόφυτα, μην μπορώντας, όπως λένε, να αντιμετωπίσουν διαφορετικά το θάνατο. Να μείνουμε στο θέμα, κυρίες και κύριοι, και να συνομιλήσουμε με τον Δήμο Βερίκιο. Λοιπόν, 2 πράγματα. Πρώτον, 1,5 ώρα να πάει η αστυνομία να πιάσει τον οδηγό ενός βιτιοφόρου, ο οποίος βεβαίως έχει γίνει καπνός. Το δεύτερο εντυπωσιακό, Δήμο μου, είναι ότι οι επιχειρηματίες εκεί της περιοχής υποστηρίζουν ότι νόμιμα με χαρτιά ρίχνουν τα λίμματα στο ποτάμι. Ξέρεις, Αντώνη, προέρχομαι από την Ελευσίνα, από μια παρόμοια βιομηχανική ζώνη σαν των Ινοφύτων και έχω μεγαλώσει μέσα από τέτοιου είδους αγώνες για τη ρύπανση του περιβάλλοντος. Λοιπόν, αυτές οι εικόνες ντροπής, ένα τόσο μεγάλο περιβαλλοντολογικό έγκλημα, έχει τη σφραγίδα του κράτους, έχει τη σφραγίδα της ίδιας της ελληνικής νομοθεσίας. Το μυστικό ξέρετε ποιο είναι? Βλέπουμε τώρα. Βεβαίως, γιατί ρίχνουν τα λίμματα, τα βιομηχανικά λίμματα στον Ασοπό βάσει ενός νόμου του 1969. Από το 1969 μέχρι σήμερα καμία κυβέρνηση δεν τόλμησε να αλλάξει την νομοθεσία. 41 χρόνια μετά. 41 χρόνια μετά, και αυτό και στην βιομηχανική ζώνη των Ινοφύτων δεν υπάρχει κεντρικό σύστημα διαχείρισης των βιομηχανικών αποβλήτων. Μπείτε σκύλια, λέστε και αλεστικά μην δίνετε. Αυτή είναι η ουσία. Πέφτουν κάποια πρόστιμα, άκουσα στο ρεπορτάζ, πέφτουν κάποια πρόστιμα. Και τα μεγάλα πρόστιμα δεν πληρώνονται, εξατμίζονται βάσει της δεδαλώδους διαδικασίας της ίδιας της δικαιοσύνης. Έφεση στην έφεση μέχρι το Συμβούλιο Επικρατείας, άντε να πληρωθούν. Πληρώνουν βέβαια, και εδώ είναι η πονηριά, τα μικρά πρόστιμα. Αυτά τα πρόστιμα που είναι πιο συμφέρον για έναν βιομήχανο να τα πληρώσει, παρά να πας στα λίμματα εκεί που πρέπει να τα πας. ή να φτιάξεις τα πολυδάπανα αυτά συστήματα διαχείρισης των αποβλήτων. Ωραία, στο θριάσιο πεδίο δόθηκαν αγώνες μεγάλοι
για να μπορέσουν οι βιομηχανίες να συμμορφωθούν με τα κοινοτικά πρότυπα. Ωραία. Αυτός ο νόμος του 69 φαντάζομαι ότι κάποια στιγμή πρέπει να καταργηθεί. Δήμο, τι κάνει η κυβέρνηση? Έχουμε κάποιο νόμο σε εξέλιξη, κάποια πρωτοβουλία? Λέει η κυρία Μπυρμπίλη ότι θα πάει 1η Φεβρουαρίου στα Ινόφυτα και θα δώσει μια συνέντευξη τύπου. Ότι επιτέλους θα υπάρξει αναθεώρηση της ίδιας της νομοθεσίας. Τα πρόστιμα θα είναι μεγαλύτερα. Πρέπει να βρεθεί όμως η ασφαλιστική δικλίδα ώστε άμεσα να καταβάλλονται τα ποσά και θα στείλει, λέει, και μόνιμους ελεγκτές περιβάλλοντος στην περιοχή των Ινοφύτων για τη σωτηρία των κατοίκων και του Ασοπού. Μακάρι να μην μείνουμε στα λόγια και αυτή τη φορά, Δήμο, να σε ευχαριστήσω. Να περάσουμε στο